Μέσα σε 50 ώρες έχω ένα στόχο. Να τρώω μόνο σοκολάτες. Ξέρω ότι πολλοί δεν μπορείτε να βγάλετε μέσα από την καθημερινότητά σας τη ζάχαρη και ειδικά τις σοκολάτες. Γι' αυτό λοιπόν τις επόμενες 50 ώρες θα επιχειρήσω να τρώω μόνο αυτές για να μπορέσω να δω αν θα μπορέσω να βγάλω το κανονικό μου πρόγραμμα μέσα στην ημέρα με ασφάλεια. Ξέρω ότι είναι επικίνδυνο να τρως μόνο ζάχαρη. Μπορεί να έχει πολλές σοβαρές επιπτώσεις πάνω στην υγεία. Γι' αυτό λοιπόν το κάνω εγώ για να μην χρειαστεί να το κάνεις εσύ. Εννοείται θα μετρήσω ακριβώς τις συνολικές θερμίδες που θα έχω καταναλώσει στο τέλος των 50 ώρων και τα γραμμάρια της ζάχαρης. Χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση, πάτσε το subscribe και φύγαμε να τις αγοράσουμε. Πήγα στο κοντινότερο σούπερ μάρκετ για να αγοράσω την πρώτη παρτίδα αυτών των γλυκών διαβητοφόρων δολοφόνων. Θα μπορέσω να βγάλω αυτό το challenge ή θα το παρατήσω? Από ό,τι φαίνεται θα πρέπει να περιμένεις για να το μάθεις. Στο μεταξύ ήρθε η ώρα για το πρώτο γεύμα πριν από την προπόνηση. Και ξεκινάμε με την πρώτη σοκολάτα λάκτα με σάντουιτς. Ωραίο. Πόσες τίγες έχω πάρει. Ελπίζω μόνο να μην πάθω δηλητηρίαση. Όχι από τη σοκολάτα, από τη ζάχαρη. Τέλος πρώτη. Αλλά νιώθω ότι πεινάω ακόμα. Οπότε θα πάμε κατευθείαν στη δεύτερη, Ion Break. Θα κρατήσω όλες τις συσκευασίες για να δω στο τέλος πόσες συνολικές θερμίδες έχω καταναλώσει από σοκολάτες μόνο. Κουντούκι. Ποιος τρώει σταφίδα με σοκολάτα? Αυτή λέει ότι περιέχει 4 μερίδες ανασυσκευασία. Τελείωσε με αυτήν και ήρθε η ώρα να πάμε για προπόνηση. Ξεκίνησα την προπόνηση με άπειρη ενέργεια και δύναμη. Αλλά σύντομα θα διαπιστώσω ότι λιγοστεύει δραματικά. Σε μια συνηθισμένη προσπάθεια για επαναλήψη στα 100 κιλά, κάτι που ήταν τόσο εύκολο τώρα μοιάζει με ρεκόρ. Διαπίστωσα ότι όλες οι προσπάθειες που έκανα μην παίρνοντας μεγάλο διάλειμμα είχαν σαν αποτέλεσμα η ενέργειά μου να με εγκαταλείπει στα κρίσιμα σημεία. Οπότε είπα να αλλάξω άσκηση και κοίτα να δεις. 7 λεπτά διάλειμμα ήταν το κόλπο για να μπορέσω να βγάλω καλό σετ. Στα πολύ βαριά κιλά βέβαια κοβόμουν, αλλά τουλάχιστον βγήκε η προπόνηση. Αφού τελειώσαμε τα πάντα και σήμερα, έχουμε το επόμενο και μάλλον τελευταίο γεύμα για σήμερα. Μια μεγάλη λάκτα. Και όταν θα γυρίσω στο σπίτι θα πρέπει να θυμηθώ να πλύνω τα δόντια μου. Αυτή είναι 320 γραμμάρια σοκολάτας. Shit. Δηλαδή πρέπει να είμαστε τώρα στο μισό κιλό. Η συγκεκριμένη έχει 150 γραμμάρια ζάχαρη. Είναι πάρα πολύ. Πω. Το στομάχι μου. Τέλος παιδιά, έχει μείνει τόσο. Με έχει κάψει το λαιμό. Δεν φαγώνεται με τίποτα. Θα λέμε στο επόμενο γεύμα. Πρώτο γεύμα ημέρας, σοκολάτα με whole nuts, το vegetarian nuts. Chocolatoid. Το βράδυ μου κοιμήθηκα τέλεια. Λίγο μέχρι να με πάρει έπνος δυσκολευόμουν και πονούσε λίγο το στομάχι μου. Αλλά όχι πονούσε επειδή γουργούριζε. Πονούσε την κοιλιακή από το στομάχι μου. Οπότε αυτό. Τέλος, για αυτή η σοκολάτα. Και έχω άλλη μία κράτηση, την οποία θα φάω λίγο ακόμα. Γιατί πρέπει να έχω ενέργεια. Παρόλο που έχουν πάρα πολλές θερμίδες, δεν μπορείς να φας και πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα. Οπότε ένα γεύμα σου μπορεί να σου βγαίνει 600 θερμίδες. Η crunch, η σοκολάτα crunch, η μαύρη όμως, δεν μ' άρεσε τόσο. Φτάνει, είναι και 6 ώρα το πρωί, ώρα για δουλειά. Άρχισα να δουλεύω στον υπολογιστή και έγινε αυτό που φοβόμουν. Δηλαδή, τίποτα. Όλα ήταν φυσιολογικά. Καμία διαφορά από τα υπόλοιπα πρωινά. 2 ώρες μετά που βγήκε και ο ήλιος, θα πρέπει να φάμε την υπόλοιπη σοκολάτα. Γιατί έχω να κάνω και προπόνηση και να βγάλω και βίντεο. Τέλος, αλλά έκανα χαζομάρα για τους αλάκους, δεν πειράζει, το κρατήσω και έτσι. Φύγαμε. Στην αναζήτησή μου για ρούχα, φεύγοντας από το κέντρο, κατέληξα σε ένα από τα πιο γνωστά εμπορικά καταστήματα της Θεσσαλονίκης, το One Salonica. Αλλά όπως μπήκα, έτσι βγήκα. Εν τέλει τέρμα που πας στα ψώνια, αλλά τουλάχιστον έχουμε μαζί το φαγητό μας. Είναι ωραίο από χθες που πρέπει να την τελειώσουμε οπωσδήποτε. Τρώω και δεν χορταίνω. Κάθε φορά που μπαίνω σε ένα συγκεκριμένο μαγαζί, δεν θα πω σε ποιο όμως, η φύλακας έρχεται πάντα από πίσω μου. Ή ο φύλακας. Τέλος, πάμε να ανοίξουμε Ion. Θέλω να δω πώς θα αποδώσω σήμερα στην προπόνηση. Μόνο με ζάχαρη. Εγώ πεινάω ακόμα, αλλά μου έφερε ένα γούλα αυτό. Θα σαπίσουνε τα δόντια μου.
Τέλος και αυτή. Μετά από ένα επίπονο γεύμα, ξεκίνησα την προπόνηση, ελπίζοντας να μην με επιβαρύνει το challenge σε κανένα τομέα. Αλλά πόσο αδάης. Κάθε φορά που έκανα ένα σκληρό σετ, η ενέργεια δεν υπήρχε. Ήταν λες και ο δείκτης κοπόσεως των μειών χτυπούσε κόκκινο. Προσπάθησα να κάνω και flex στο τέλος, αλλά χωρίς κανένα αποτέλεσμα. Δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ με τίποτα. Οπότε τα παράτησα. Μόλις κουρεύτηκα, φρες. Ορίστε. Κουκλή είμαι. Η γλωσσιά που έφαγα χθες στα μούτρα. Καλή κι αυτή. Πάω να κάνω μπάνιο γιατί με περιμένουν ήδη μισή ώρα. Μόλις ετοιμάστηκα και είμαι έτοιμος να φύγω για Κιλκής, με περιμένουν ήδη τα παιδιά κάτω. Πριν το μπάνιο πήγα τουαλέτα, έκανα μπάνιο, ξαναπήγα τουαλέτα, 2 φορές δηλαδή. Το στομάχι μου είναι επικώς χάλια. Και από τις χθεσινές αγορές μου έχει μείνει μόνο ακόμα μία crunch. Οπότε θα την τσιμπήσω μαζί μου. Δεν πεινάω ακόμα, αλλά πριν στην προπόνηση δεν είχα καθόλου ενέργεια. Είχα και σε κάποια φάση μια τάση για εμετό. Και θα φτάσω εκεί πέρα και θα τη φάω εκεί. Αν είναι. Ξεκινάω και βλέπουμε, δες εδώ, χτύπημα στο κεφάλι. Ωραίος είσαι. Λοιπόν, κλείσαμε 24 ώρες, είμαστε τώρα εδώ πέρα στο τέτοιο. Βασικά είμαστε 26 ώρες. Ο Σεβανίκ είναι πίσω από την κάμερα. Πάκι. Φίλοι, είναι μαύρη σοκολάτα crunch και δεν έχω δει χειρότερα τέτοια σοκολάτα. Δεν φτάνει που κάνεις τέτοιο challenge, τρως και μαύρη σοκολάτα, ρε. Άκου, 28 γραμμάρια λιπαρά, ζάχαρη, 42, πρωτεΐνη 5 γραμμάρια σε 100. Γρήγορα. Ξέρεις ποια θεωρείται μερίδα σοκολάτας? Ποια? Αυτό. Αυτό πρέπει να καταναλώνουμε μέσα στη μέρα. Οι μαύροι λένε ότι είναι καλύτερη σε σχέση με τη γάλακτος. Όχι από γεύση. Nutritional score, ε. Μαλάκα. Χειρότερο δεν έχει. Αλλά μπορώ να πω, η Crunch έχει τις καλύτερες διαφημίσεις στην τηλεόραση. Ναι. Αυτά. Και θυμάμαι. Και σε μαζεύω. Είσαι και βαρύς Παναθεμάς. Ας πούμε να κάνουμε φιλικό μάτι, θα παίξουμε. Μέσα εδώ. Καλά χαζό είσαι, ρε. Χωρίς γάντια, τίποτα. Χωρίς γάντια κιόλας. Και κλειστά μάτια. Χωρίς προστασία. Ναι, εντάξει. Δεν ξέρω. Πάμε κάνα ματσάκι ακόμα. Φύγα. Πήγα, αγόρασα λίγο ένα μυγδάλο, η πρώτη σου αγάπη και παδοτινή. Νομίζω θα αρρωστήσω. Σίγουρα να μην το δοκιμάσετε. Παιδιά, αυτή τη σοκολάτα δεν ξέρω πρώτη φορά. Θα κάνω μια προσπάθεια, αλλά πολύ δύσκολα. Τίποτα άλλο. Τίποτα δεν μπορώ άλλο. Η μια με σοκολάτα που έφαγα τώρα ήταν 700 θερμίδες. Το στομάχι μου δεν είναι καθόλου καλά. Καφέ ζεστό το πρωί, μετά κρύος και σοκολάτα. Να ξαναπάω τουαλέτα οπωσδήποτε. Χειρότερα από ποτέ, τι γίνεται, ρε. Και το νιώθω γεμάτο, αλλά το νιώθω και άδειο. Από πίσω τι λέει. Για πρωινό έχω τη σοκολάτα που για κάποιο λόγο την κρατάω δίπλα μου, λες και θα την πάρει και θα σκάθεται σίγουρα την πάρουν. Πρέπει να πάμε να πάρουμε σοκολάτες.
πάω στο κέντρο να βγάλω κάτι βίντεο με κατακόρυφο που θέλω. Να τσιμπήσουμε και σοκολάτες από εκεί. Λοιπόν, μόλις πέσα στο σπίτι και αυτό με τις κάμψεις ήταν πάρα πολύ κακό. Γιατί έχω στο πίσω μέρος του λαιμού μου εδώ πέρα αναγούλα. Θα ξεκινήσουμε με τον Toblerone. Toblerone. Σοκολάτα γάλακτος και αυτή. Όταν ήμουνα μικρός, και λέγοντας μικρός εννοώ τελείως πιτσιρίκος, τύπου 15 και πάνω, δεν έπαιζε χρήμα. Τίποτα. Δεν είχαμε λεφτά, παιδί μου, για πέταμα. Και θυμάμαι μία φορά, γενικά δεν ήμουν πολύ φαν των γλυκών. Μία φορά ήθελα όμως πολύ να φάω. Και είχα πάει και είχα πάρει μια σοκολάτα. Και για να μου μείνει, τι έκανα. Έκοβα 2 κομμάτια, τα άτρωγα. Σταματούσα μισή ώρα, 2 κομμάτια τα άτρωγα. Και το θυμάμαι ακόμα. Πώς πέραν τα χρόνια. Τώρα μπορεί να λέμε ότι τότε ήταν δύσκολα. Αλλά τότε δεν μας ένοιαζε τίποτα. Δεν μας έλειπε τίποτα. Και μετά ξεκίνησαν να γίνονται τα πράγματα πιο εύκολα. Και τότε σκεφτόμουν ότι ήταν πιο ωραίο, όχι πιο εύκολα. 14 χρονών είχα πιάσει δουλειά σε ένα σουβλατζίδικο. Καθάριζα πιάτα, πατώματα, τραπέζια. Έπαιρνα 35 ευρώ την εβδομάδα. Και την πρώτη φορά που πληρώθηκα και πήρα λεφτά στο χέρι μου, πόσο καλά ένιωσα. Χαιρόμουν, νόμιζα να κατορθώ πάνω μου τη χαρά μου. Νομίζω πρέπει να ξαπλώσω γιατί θα αρρωστήσω, πραγματικά. Το μόνο πράγμα που σκέφτομαι είναι ότι το βράδυ θα μπορέσω να φάω αλμυρό κάτι 60 γραμμάρια ζάχαρη στα 100. Μόλις έφαγα 120 γραμμάρια ζάχαρη. Θα δοκιμάσω να δω τι είναι αυτή βέβαια. Η τόνη. Λευκή σοκολάτα με ράσμπερι. Τα λέμε στο επόμενο γεύμα. Λοιπόν, βγήκα τώρα από το σπίτι, δεν την παλεπάλω. Θα πάω στον κολλητό μου να κάνει που είναι στο μαγαζί του. Και κατάλαβα ότι από την πρώτη μέρα που ξεκίνησα να τρώω σοκολάτες, γιατί το κατάλαβα τώρα που το νιώσα και λέω ρε φίλε, αυτό το ξανάνιωσα πριν από 2 μέρες. Η πίεση μου κάνει ένα spike έτσι, δηλαδή ανεβαίνει μία, νιώθω τσιμπήματα έτσι παντού σε όλο το σώμα, λες και πήρα νητρικό και ξαναπέφτει. Και ξανά μετά από 5 λεπτά πάλι πάνω. Και λέω ρε φίλε, τι φάση. Και είναι από τη ζάχαρη. Και πήγα διάβασα το ότι αν μέσα στον οργανισμό σου έχεις μόνο ζάχαρη να σε θρέψει με ενέργεια, αυτό που γίνεται είναι ότι θα έχεις για τα πρώτα 10 λεπτά ενέργεια και μετά πέφτει ο οργανισμός σου κατακόρυφα. Δεν θυμάμαι ακριβώς τον ορισμό. Θα σας βάλω link κάτω στην περιγραφή για να διαβάσετε το άρθρο ακριβώς για να ξέρετε. Αλλά νομίζω στομαχικά και σε θέμα αιματικά, πώς νιώθω ρε παιδί μου, το σώμα μου να κυλάει το αίμα, χειρότερα δεν έχω ξανανιώσει. Δηλαδή και είμαι και αυτό το clarity που έχω συνέχεια, αυτή την συγκέντρωση που έχω συνέχεια στο κεφάλι μου, δεν υπάρχει. Υπάρχει μια θολούρα. Είμαι πολύ νοσηλικός. Και τώρα με πήρε τηλέφωνο άλλος και έχω καθίσει 1 ώρα απλά. Καθόμουν απλά και κοιτούσα έτσι το κινητό. Τέλος πάντων, έχουν μείνει ακόμα 3 ώρες. Οπότε πήγα. Το χωράει δουλειά, δούλευε γιατί δεν έχει μεροκάματο. Changes. Έχει αλλάξει πολύ από την τελευταία φορά που ήρθα, ρε φίλε. Και πόρτα έβαλες εδώ, βλέπω. Τέλεια, ρε φίλε. Είδε εδώ. 30 κιλά άνθρωπος. Πόσα? Να σου δώσω να μια σοκολάτα. Ωραία, φίλε, είναι πτυράρα, δες εδώ. Εδώ θα πλένομαι. Μπάνιο θα κάνω. Εδώ θα με λούζεις και μετά θα πλένω το σώμα μου εκεί. Dark Knight Rises. Σπιτιά βγάζω στο πρόσωπο μου. Λοιπόν, έχουμε και το τελευταίο γεύμα και με αυτό θα κλείσουμε και το σημερινό βίντεο. Τέλος 50 ώρες, συνολικό βάρος όλων των σοκολατών ήταν 1 κιλό και 377 γραμμάρια. Ακόμα και αυτή εδώ πέρα η τελευταία που έχω έχει 54 γραμμάρια ζάχαρη στα 100. Απίστευτο. Σιγουρέψω ότι έχεις πατήσει το κόκκινο κουμπί κάτω, το subscribe. Να φτάσουμε το στόχο μας στους 100.000. Είμαστε πραγματικά πάρα πολύ κοντά και μόνο με τη δικιά σας στήριξη μπορώ να το κάνω. Πάτησε το λοιπόν και εννοείται καμπάνα για να ενημερωθείς κάθε φορά που σκάει καινούργιο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά, The Vegetarian. Όλους. Φιλάκια πολλά.